Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού με το DJI Flip. Σήμερα θα πετάξουμε και θα δοκιμάσουμε το την Bright Day συλλογή της Freewell που έχει ND και Polarized φίλτρα. Συγκεκριμένα τώρα θα πετάξω με UV, το οποίο είναι ένα απλό γυαλάκι, δεν κάνει τίποτα. Θα κάνουμε μια στροφή να δούμε λίγο τα χρώματα, θα γυρίσω πίσω και θα βάλω ND8 Polarized φίλτρο για να δούμε τις διαφορές. Πάμε λοιπόν να απογειωθούμε, να κάνουμε μια γύρα και να έρθουμε πίσω να βάλουμε το ND8 Polarized για να δούμε τις διαφορές. Λοιπόν, μπήκα μέσα στο αυτοκίνητο για να μην μας ζαλίζουνε, θα πατήσω να γράφει κιόλας. Όλα καλά. Και πάμε να κάνουμε μια γύρα, όχι πολύ μακρινή, αλλά κυρίως να δούμε τα χρώματα με το απλό UV. Τώρα είμαι ένα απλό πλάνο έτσι, να δούμε χρώματα, να δούμε αντανακλάσεις και θα γυρίσουμε, γιατί στο Polarized θέλω να δω αν θα μας αλλάξει τα χρώματα. Οι ρυθμίσεις που έχω βάλει θα είναι σταθερές, είναι το White Balance στο 5400, το ISO καρφωμένο στο 100 και όπως βλέπετε 1/8000 το Shutter Speed, το οποίο είναι πάρα πολύ, οπότε εδώ θα πρέπει να μας το ρίξει κιόλας λίγο για να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα στο smoothness του βίντεο. Πάμε λίγο να προχωρήσουμε. Φυσικά θα σας βάλω το αρχείο από την SD κάρτα για να μπορέσετε να βγάλετε συμπέρασμα. Θα πάμε μέχρι τα 500 μέτρα, θα κάνω μία στροφή και θα γυρίσουμε πίσω. Μπορεί βασικά να μην πάω και μέχρι τα 500 μέτρα γιατί δεν βλέπω να έχει νόημα. Στα 400. Εδώ. Να γυρίσουμε λίγο έτσι, εδώ που είναι ο δρόμος και είναι ο ήλιος από πάνω, και θα πάω και εδώ να δούμε εδώ σε αυτό το κτίριο λίγο. Πάντως τα χρώματα νομίζω ότι μπορούμε να τα δούμε ξεκάθαρα. Είναι απόγευμα και τα άσπρα τα βλέπουμε. Να δούμε τι θα μας κόψει το ND Polarized. Από το ND δεν περιμένω κάτι, από το ND περιμένω το 1/4000 που είναι τώρα να γίνει πιο κάτω, πιο χαμηλό. Μήπως να βάλω και 16, μάλλον 16 θα βάλω. Μάλλον θα βάλω το ND16. Γυρνάω προς τα πίσω τώρα για να έρθουμε να βάλουμε το φιλτράκι μας. Νομίζω το ND16 είναι πιο κατάλληλο για αυτή τη στιγμή. Έρχομαι πίσω. Δεν έχουμε και την άνεση της μπαταρίας όπως βλέπετε. Είμαι στο 44%, άρα πρέπει γρήγορα να έρθω πίσω, να αλλάξω το φιλτράκι και να ξαναφύγουμε. Ερχόμαστε για απογείωση, για προσγείωση, ό,τι να είναι. Να βγω έξω και δεν θα καθυστερήσω καθόλου, θα έρθω επί τόπου. Για προσγείωση, σφαίρα, ωραία. Και πάω να φέρω το ND16 θα βάλουμε. Το ND16 ποιο είναι τώρα, κάτσε γιατί είναι και μικρά τα γράμματα. ND8, ND16 είναι αυτό εδώ. Το καλύτερο είναι να το σβήσουμε τον drone και να βάλουμε το φιλτράκι μας όταν είναι σβηστό, απενεργοποιημένο, για να είμαστε σίγουροι. Έχουμε βάλει το ND16 Polarized από τη Freewell. Αμέσως εγώ έχω δει διαφορά στα χρώματα και επίσης έχω δει ότι το shutter speed πλέον είναι στο 1/400, γιατί είναι στο αυτόματο, στο 1/400. Πάμε για απογείωση για να δούμε τα χρώματα. Μπήκαμε πάλι μέσα στο αυτοκίνητο, βάζω να γράφει και απογειωνόμαστε. ND16 Polarized. Είμαστε εδώ. Να πάμε πάνω κάτω στα ίδια. Για να δούμε. Θα το πάω στα 40 μέτρα και προσέχω και την μπαταρία μου τώρα. Μας έκατσε να μην έχουμε και πολύ μπαταρία. Έχει
οι γυαλάδες σίγουρα έχουν σπάσει, δεν είναι έτσι όπως είναι πριν. Αυτό είναι σίγουρο. Και επίσης έχει αυξηθεί το contrast, αυτό που βλέπω. Και φυσικά το shutter speed, αν δείτε κάτω, είναι 1/500. Στη συγκεκριμένο πλάνο ήμασταν 1/8000. Οπότε τώρα η κίνηση είναι πολύ πιο πραγματική. Πάμε να γυρίσουμε για την άλλη. Ίσως θα δείχνει πιο θερμά από ό,τι είναι κανονικά. Το shutter speed 1/120. Και θα πρέπει να φαίνονται όλα πιο smooth. Και να έρθω και από εδώ, βλέπουμε και τα κτίρια. Ίσως το white balance, όχι ίσως, είμαι σχεδόν σίγουρος, το white balance θα έπρεπε να είναι πιο παγωμένο για να μας δώσει τα ίδια χρώματα με πριν. Αλλά γενικώς, όπως βλέπουμε, έχει αυξηθεί το contrast, έχουν μειωθεί οι γυαλάδες και έχει φτιάξει και το shutter speed, το οποίο πριν ήταν πάρα πολύ ψηλό. Νομίζω ότι το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ καλό και είμαστε μόνο στην πρώτη δοκιμή με τα ND φίλτρα της Freewell και συγκεκριμένα με το Polarized, γιατί θα δούμε και τα κανονικά ND. Να κάτσω εδώ θέλω και θα σας πω τι θα κάνω. Εφόσον είμαι κοντά, θα πάω και θα πειράξω λίγο το white balance. Θα το βάλω στο auto, θέλω να δω τι θα ανιχνεύσει ο φακός DJI. Όχι, μου το έκανε πιο θερμό. Εγώ θα το πάω στο 5200 και νομίζω εκεί πέρα έχουμε το αποτέλεσμα. Δηλαδή το αποτέλεσμα που είχαμε πριν στο 5400 χωρίς polarized, εδώ το έχουμε στο 5200. Άρα θερμαίνει λίγο το βίντεο, είναι λογικό και αναμενόμενο το polarized. Το ND δεν θα κάνει καμία διαφορά παρά μόνο το shutter speed, βέβαια έχει φτιάξει πάρα πολύ, δεν το συζητάω. Έχει γίνει έτσι όπως πρέπει. Πολύ υψηλό shutter speed, 1/8000, πάρα πολύ. Γυρνάμε πίσω. Και ερχόμαστε να προσγειωθούμε. Δεν είναι και τις καλύτερες συνθήκες για το flip, με βάση τις δοκιμές που έχουμε κάνει, αλλά ανταποκρίθηκε μια χαρά. Και πάμε τώρα. Ρε παιδιά, πώς να το προσγειώσω στο χέρι μου. Το προσγειώσω στο χέρι καλύτερα. Δοκιμάσαμε το ND16 Polarized της Freewell. Νομίζω τα αποτελέσματα ήταν αρκετά καλά έως πολύ καλά. Άρα τη βελτίωση που ψάχνουμε να βρούμε στο shutter speed την έχουμε σίγουρα, και στο κομμάτι του Polarized το είδαμε το βίντεο πιο θερμό αναμενόμενο, αλλά μπορούμε να κάνουμε τη διόρθωση από το white balance. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και φυσικά θα ακολουθήσουν και άλλες δοκιμές με τα ND φίλτρα της Freewell για το DJI Flip. Γεια χαρά!